Νούμερο 1, υπάρχει ένα μέρος σε αυτή την πόλη που τα έχει πραγματικά όλα. Το Μποέμ λοιπόν, με απέραντη θάλασσα, καταφέρει να γίνει ο top προορισμός και για το χειμώνα. Που θα σε κάνει να γοητευτείς από την πρώτη κιόλα στιγμή με την υπέροχη ζεστή του ατμόσφαιρα. Νούμερο 2, φαντάσου απλά τι έχει να γίνει όταν ένας καλέσθητος χριστουγεννιάτικος προορισμός παντρεύεται με τη ζεστασιά του τζακιού. Αυτό λοιπόν ακριβώς γίνεται στο εξαίρετον. Προτίμησέ το λοιπόν για βράδυ, να πιεις έτσι κρατσάκι με τα αγαπημένα σου πρόσωπα και θα ξετρελαθείς με τα υπέροχα vibes του μαγαζιού και με την απίστευτη ατμόσφαιρα που σου προσφέρει. Νούμερο 3 είναι το Τζάκι Χο. Εδώ θα γευτείς λαχταριστά πιάτα, θα πιεις το τέλειο κρασί με μια φανταστική μουσική να παίζει στα ηχεία και δίπλα ακριβώς στο Τζάκι, όπως άλλωστε μαρτυρά και το όνομά του. Νούμερο 4, μια ακόμη εναλλακτική στο χορτιάτι είναι και το Αέλιος Πέτρα, φωλιασμένο μέσα στο δάσος, και αυτό το καφέ restaurant πραγματικά θα σου προσφέρει μια εμπειρία απόλαυσης